Καλησπέρα. Καλησπέρα Γιώργο και σας και στους συνοπαδούς μας. Ήταν κάτι αναμενόμενο αυτό που έγινε σήμερα. Φαντάζομαι και εσύ και οι υπόλοιποι το περιμένατε από τη στιγμή που το Παλαιοχώρι δεν κατάφερε αγωνιστικά να αφήσει δεύτερο τον Ηρακλή και είδε την πλάτη του να τερματίζει πρώτος. Περιμέναμε ότι θα μπει σε αυτή τη λογική. Μπήκε σε αυτή τη λογική, κατέθεσε αυτό που κατέθεσε, το κοινοποίησε, το έστειλε στην ΕΠΟ. Και από εκεί και πέρα, ποια είναι η αντίδραση του Ηρακλή και η επίσημη πλέον, έτσι? Η επίσημη αντίδραση του Ηρακλή θα έχει να κάνει σε περίπτωση που υποβληθεί ένσταση. Αυτή τη στιγμή έχει υποβληθεί ένα υπόμνημα. Εμείς από την πλευρά μας έχουμε όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά που δηλώνουν ότι ο Ηρακλής συμμετείχε κανονικά στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, δηλώνοντας και την ομάδα στη Β' Εθνική με την αίτηση. Έχουμε και το καταθετήριο του παράβολου των 3.500 ευρώ που χρειαζόταν η ομάδα για να συμμετέχει στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής. Βεβαίως υπάρχουν τα πρόστιμα και τα ο θεσμός οποία... του κυπέλου, έτσι, με, ακριβώς, με όφη Απόλλωνας Μήνης και Πλατανιά που είχε γίνει κλήρωση. Επειδή το κύπελο προηγούνταν του πρωταθλήματος, μπράβο, επειδή δεν κατέβηκε ο Ηρακλής να αγωνιστεί, πήρε τα πρόστιμα τα οποία αναλογούσαν στην ΠΑΕ, αλλά ξεχνάνε και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εάν ο Ηρακλής δεν είχε συμμετέχει στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, όταν δεν κατέβηκε στα δύο παιχνίδια του κυπέλου, δεν θα έβγαζε απόφαση η ΕΠΟ για υποβιβασμό του Ηρακλή στο πρωτάθλημα της Γ' Εθνικής. Την οποία επίσης έχετε σε έγγραφο στα χέρια σας. Το οποίο θα το ζητήσουμε τις επόμενες. Εγώ έχω τη δήλωση του... Α, από την ΕΠΟ θα το πάρετε αυτό. Ναι, ναι, ναι. Ακριβώς. Την πρώην δήλωση του, έχω τα έγγραφα που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας, είναι η δήλωση στο ποτάλημα της Β' Εθνικής από τον πρώην μεγαλομέτοχο τον κύριο Παπαθανασάκη. Έχουμε το καταθετήριο από την τράπεζα στο οποίο δηλώνει ότι είναι το παράβολο για τη συμμετοχή στο ποτάλημα της Β' Εθνικής. Και έχουμε επίσης και τη δήλωση αποχώρησής του από αυτό, λόγω του ότι δεν πληρούσε τα οικονομικά κριτήρια που χρειαζόντουσαν. Όσον αφορά αυτό, τα πρόστιμα είναι γνωστά, δεν χρειάζεται. Ναι. Θα το έχουμε και εγγράφος και αυτό, αλλά είναι γνωστά ούτως ή άλλως 50.000, 8.000. Το μόνο πράγμα που μας λείπει είναι και η απόφαση της ΕΠΟ που υποβίβαζε τον Ηρακλή λόγω μη συμμετοχής στο αγώνες κυπέλλου. Από τη στιγμή που ένα ουδέτερος, αν μας ακούσει τώρα να μιλάμε, και δεν έχει σημασία που μιλάμε για τον Ηρακλή, έτσι, ο πιο ουδέτερος στο πλανήτη θα διαπιστώσει ότι μιλάμε για μια πολύ εύκολη περίπτωση. Από τη στιγμή που το ΚΑΠ, το άρθρο 2, λέει αυτά που λέει, αλλά ο Ηρακλής έχει κάνει ακριβώς αυτά που λέει. Δηλαδή και έχει δηλώσει συμμετοχή και έχει πληρώσει παράβολο και στη κλήρωση του κυπέλου μπήκε και πρόστιμα για το ότι δεν έπαιξε έφαγε. Τότε για ποιο λόγο το Παλαιοχώρι μπήκε σε αυτή τη διαδικασία για μια τόσο εύκολη υπόθεση? Εκτός κι αν πάμε στην άλλη λογική του Ελαδάρα ομαδάρα και τα κάνουν όπως τα κάνανε το καλοκαίρι. Εκτός κι αν πάμε εκεί. Και δεν ξέρω αν αυτό το σας ανησυχεί καθόλου. Αυτό ακούσε. Εγώ με το που ακούστηκαν και όλο το συμβούλιο βρεθήκαμε για να συζητήσουμε αυτό το πράγμα. Επειδή έχουμε καεί, μπράβο, από το χυλό, φυσάμε και το γιαούρτι. Εννοείται ότι δεν πρόκειται. Γιατί να... Γιατί κανονικά θεωρείται εύκολη η περίπτωση. Η υπόθεση και το 11 ήταν εύκολη και το 17 ήταν και του εύκολη. Καλοκαιριού. Δυστυχώς, ναι, ακριβώς. Επειδή όλες οι υποθέσεις εύκολες είναι, αλλά όταν έρχεται στο επίκεντρο η λέξη Ηρακλής, τα πάντα είναι περίεργα και τα πάντα είναι δύσκολα και τα πάντα ανακαλύπτουν και κάνουν εφευρέσεις. Εμείς ήδη θα ξεκινήσουμε μία σειρά συναντήσεων, θα επιδιώξουμε άμεσα να βρεθούμε και με τον πρόεδρο της ΕΠΟ, τον κύριο Γαμένο, για να του κοινοποιήσουμε και να συζητήσουμε μαζί τους ότι δεν γίνεται για ακόμα μία φορά ο μοναδικό θύμα στις όλες οι περιπτώσεις να είναι ο Ηρακλής, γιατί έχουμε και πάλι τον νόμο με το μέρος μας. Ναι. Δυστυχώς όμως, επειδή η περίπτωση του καλοκαιριού, στην οποία προεξήχαμε κάποιοι άνθρωποι, οι οποίοι συστήσαμε την Επιτροπή Σωτηρίας, αν με ρωτούσες, Νίκο, αν υπάρχει περίπτωση να υποβιβαστούμε, θα σου έλεγα όχι και τελικά διαψεύθηκα. Θεωρώ ότι θα κάνουμε όλες τις απαιτούμενες ενέργειες για να προασπίσουμε τα συμφέροντα του Συλλόγου για μια εύκολη υπόθεση όπως είναι αυτή, η οποία δεν ξέρουμε όμως τι τροπή θα πάρει, γιατί ζούμε στην Ελλάδα. Γιατί και είμαστε στην Ελλάδα. Εμείς τα χαρτιά τα οποία έχουμε είναι αδιάσυστα, είναι χαρτιά τα οποία μας έδωσε η ίδια η ΕΠΟ, γιατί εγώ επειδή άρχισα να νιώθω, πίστευα ότι ίσως υπάρξει έστω και κάποιος
που θα το κάνει αυτό. Έχω ζητήσει και έχω αυτά τα χαρτιά στην κατοχή μου που είχε κάνει μετά από ο κύριος Παπαθανασάκης αυτά τα πράγματα. Ίσως ήταν και το μοναδικό καλό στη σωρία εγκλημάτων τον οποίο έκανε όλο το προηγούμενο διάστημα για να οδηγηθεί ο Ηρακλής από την Α στη Γ και με όλες αυτές τις καταστάσεις. Σήμερα συζητήσαμε, ήδη θα το αναθέσουμε και σε κάποιο νομικό επιτελείο το οποίο θα ξεκινήσει να τρέχει αυτή την υπόθεση και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Γιατί γίνεται σήμερα μια ζημιά, επικοινωνιακή ζημιά. Υπάρχει ποδοσφαιρικό τμήμα, υπάρχουν παίχτες, έτσι. Ουέ και αλλή μόνο αυτό να μπει το πράγμα στα αποδυτήρια ότι ξέρεις τι, θα παίξουμε μπαράζ, μήπως γίνει καμιά στραβή, γιατί στην Ελλάδα ζούμε και τι γίνεται. Πρέπει να φύγει αυτό το πράγμα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αυτό το πράγμα, επειδή ευτυχώς έχουμε την τύχη να έχουμε ανθρώπους που νιώθουν και είναι Ηρακλής και είναι τύχη το ότι αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται κοντά στον Ηρακλή, έχουν περάσει ήδη το μήνυμα στους ποδοσφαιριστές ότι εσείς είστε τακτοποιημένοι σε όλες τις υποχρεώσεις από το σωματείο, στόχος σας είναι να προπονείστε και να είστε έτοιμοι όταν θα ξεκινήσουν τα play-off να συμμετέχετε σε αυτά. Δεν είναι θέματα τα οποία σας αφορούν. Έχετε κάνει αυτό το πρώτο βήμα το οποίο ήταν να τερματίσετε πρώτοι και να ανακηρυχτείτε πρωταθλητές. Έχει μείνει το δεύτερο βήμα. Γι' αυτό κιόλας εμείς από σήμερα ξεκινήσαμε ήδη. Ψάχνουμε, κάνουμε, να δούμε, να είμαστε απολύτως έτοιμοι σε περίπτωση που γίνει οτιδήποτε. Γιατί πολύ καλά κάνουν κάποιοι και βγάζουν ότι η παράγραφος 2 του ΚΑΠ λέει αυτό. Αλλά δεν γράψανε, και εκεί είναι που τσατίζομαι με πάρα πολλούς οι οποίοι ασκούν το επάγγελμα της δημοσιογραφίας και γράφουν μόνο ότι τους βολεύει και το υπόλοιπο. Αυτό λοιπόν το άρθρο το οποίο επικαλούνται έχει α, β και γ. Εγώ έχω δει σε όλους να αναγράφεται η α περίπτωση και η β περίπτωση. Η γ περίπτωση που είναι η περίπτωση του Ηρακλή, γιατί δεν αναγράφεται? Διότι δεν συμφέρει. Και τελικά το πρόβλημα δηλαδή σε όλη την Ελλάδα είναι ο Ηρακλής. Καλά, τελικά, αυτό εννοείται. Σήμερα φαντάζομαι ενημερώθηκες ότι θα ψηφίσουν οι ΠΑΕΣ στη Super League για να μην ισχύει η ποινή του βιβασμού στις αδειοδοτήσεις. Ακριβώς. Όπως έγινε και το 2011. Μόλις έπεσε ο Ηρακλής, το 2012 άλλαξε η αδειοδότηση και οι ομάδες. Νίκο, ρωτά ένας φίλος πότε θα ξέρουμε οριστικά για την εξέλιξη αυτού που συζητάμε. Οι εξελίξεις αυτού που συζητάμε, οι για εξελίξεις να τώρα αυτού περιμένουν από την νομική υπηρεσία. Από ό,τι άκουσα από κάτι δηλώσεις που έκανε ο πρόεδρος της Επιτροπής της ΓΑΜΑ Εθνική Επιτροπής, ο κ. Ψαρόπουλος, θα τον ανακηρύξουμε πρωταθλητή. Και ότι θα παίξει κανονικά στα μπαράζ. Μπράβο. Τώρα τα υπόλοιπα, επειδή καταλαβαίνετε, δεν θέλω να κάνω προβλέψεις, γιατί δεν θέλω να δίνω ψεύτικες ελπίδες ή να πω ότι συστάνε του μηνός. Είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε σήμερα. Και εμείς ξεκινάμε από σήμερα να ετοιμαζόμαστε για να είμαστε όσο το δυνατόν πιο έτοιμοι. Βεβαίως είχαμε την τύχη ή μάλλον την ευστροφία να μαζέψουμε τα χαρτιά που αφορούσαν το προηγούμενο καθεστώς και να τα έχουμε στα χέρια μας. Οπότε δεν ψάχνουμε τέτοιου είδους χαρτιά. Τα χαρτιά που θα ζητήσουμε είναι να μας κοινοποιηθεί η απόφαση ξανά του υποβιβασμού λόγω μη συμμετοχή στο κύπελλο και τα πρόστιμα τα οποία έρχονται και στα διάρκεια, τα οποία είναι εύκολο να τα βγουν. Ειλικρινά, αν με ρωτήσεις για το αν έχει τύχει το Παλαιογόρι, θεωρώ ότι δεν έχει καμία απολύτως τύχη. Καταρχήν, το Παλαιογόρι δεν έχει κανένα ένομο συμφέρον για να συμμετέσχει έναντι του Ηρακλή. Ναι, γιατί όπως είπε ο κ. Ψαρόπουλος, αν γίνει κάτι, θα πάρει τη θέση του Ηρακλή κάποιος άλλος και όχι το Παλαιογόρι. Αυτός που παίζει τα μπαράζ, δηλαδή. Οπότε δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνανε αυτό που κάνανε. Είναι τόσο αυτογκόλ αυτό που κάνανε. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει ο Ηρακλής να πετύχει τον αγωνιστικό σκοπό. Μας ενδιαφέρει καθαρά ο Ηρακλής. Πες μου και κάτι τελευταίο. Γιατί έχω και την ανακοίνωση μπροστά μου σημερινή του ποδοσφαιρικού τμήματος. Για τα μήνυ διαρκείας, έτσι μια ενημέρωση προς τον κόσμο για να γνωρίζει ενώπιση των μπαράζ. Ακούστε, επειδή είπαμε ότι ο στόχος αυτής της διοίκησης ήταν από την αρχή έως το τέλος να αναλάβει και να μην αφήσει κανένα χρέος. Όταν λοιπόν και εφόσον τελειώσει η ομάδα, αποφασίσαμε ότι πρέπει να βγουν κάποια μίνι διαρκείας, όπως ήθιστε στους αγώνες play-off, γιατί καταλαβαίνει και ο κόσμος ότι θα είναι αυξημένα τα έξοδα, γιατί άλλο είναι το η ομάδα να αγωνίζεται π.χ. στην Αλεξάνδρεια να παίρνει ένα λεωφορείο και να γυρνάει, και άλλο να πάει στη Λευκάδα που θα πρέπει να έχει ξενοδοχεία,
θα πρέπει να έχει μετακινήσεις, καταλαβαίνετε, φαγητά και όλα τα σχετικά τα οποία γίνονται σε αυτές τις περιπτώσεις για να μπορεί και η ομάδα να ξεκουραστεί. Γιατί μπορεί να πας τώρα, πας στην ομάδα στο Βόλο να παίξεις το μάτς και να την ξαναγυρίσεις. Θα πρέπει και η ομάδα να καθίσει να ξεκουραστεί, γιατί είναι άνθρωποι. Σωστά, δεν σωστά, είναι σωστά. Υπάρχουν έξοδα. Όταν έρχουν θα είπε και θα είναι αυξημένα τα έξοδα. Επειδή καταλαβαίνετε ότι ίσως χρειαστούν έξοδα για δικηγόρους, πιθανότητα χρειαστεί να παραστούμε σε ένα διαιτητικό δικαστήριο για να έχουμε τη σωστή και την πιο καλή εκπροσώπηση την οποία θα μπορούσαμε να έχουμε για να μπορούμε σε περίπτωση που χρειαστεί να αποδείξουμε για ακόμα μια φορά ότι δεν είναι ελέφαντες. Τα λεφτά τα οποία από ό,τι αποφασίστηκε να βγουν σε τιμές των διαρκείας, μιλάμε για τους τρεις αγώνες στις οργανωμένες, στη θύρα των στη 10 ας πούμε, να είναι 20 ευρώ, στη θύρα της 13 να είναι 30 ευρώ και για τη θύρα των επισήμων να είναι 50 ευρώ. Δηλαδή ένα ποσό το οποίο δεν είναι τεράστιο, δεν είναι... Και ειλικρινά πρέπει ο κόσμος να αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, γιατί έχουν μείνει από όλη τη χρονιά 2 μήνες ακόμα για να μπορέσουν να βγουν, να μην δημιουργηθεί κανένα καινούριο χρέος, να είμαστε απολύτως συνεπείς σαν σωματείο απέναντι και στους εργαζόμενους και στους ποδοσφαιριστές και στους προμηθευτές και σε όλους, για να μπορούμε του χρόνου, αν όλα και εφόσον πάνε όλα καλά, του χρόνου να είμαστε μια καθαρή ομάδα η οποία δεν θα κοιτάει πίσω της για να δει τι θα βρει μπροστά της, να δει και πώς θα μπορέσει να διευθετήσει τα υπόλοιπα θέματα που αφορούν την προηγούμενη χρήση του κυρίου Παπαθανασάκη, τι θα παραλάβει και από εκεί, για να μπορέσει μετά να βρει και τους κατάλληλους ανθρώπους, ή θα είναι ένας, θα είναι λίγοι, ή θα είναι πολλοί οι οποίοι θα μπορούν να υποκαθιστούν την οικονομική δυνατότητα του ενός, ή για να προχωρήσει στο σχεδιασμό της επόμενης χρονιάς. Γι' αυτό και είναι σημαντικό ο κόσμος αυτή τη στιγμή να έρθει και να ενωθεί δίπλα στον Ηρακλή, γιατί αυτή τη στιγμή ήρθε επιτέλους η ώρα ξανά να ξαναδείξει ο κόσμος την δυναμική η οποία πραγματικά όταν θέλει κάνει θαύματα. Σωστά. Καλή δύναμη Νίκο. Σε ευχαριστώ για την ενημέρωση. Ευχαριστώ πολύ, θα τα πούμε. Και θα σας ενημερώνουμε για σχετικά και για ό,τι χρειάζεται. Εννοείται. Καλό βράδυ.